όσοι αδελφοί μου δεν είχατε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε τον εσπερινό των Χριστουγέννων, δεν μπορέσατε να ακούσετε ένα θαυμάσιο και υπέροχο ύμνο που αναφέρεται σε όλο το γεγονός της Θείας Ενανθρωπίσεως του Κυρίου και περιγράφει κατά των πλέον θαυμαστών τρόπων το πώς η σοφία του Θεού επέτυχε την λύτρωση και απελευθέρωση του ανθρώπου και πώς του έδωσε μετά από την πτώση του, μετά από την εξορία του, μετά από την απομάκρυσή του από τον Θεό, να βρει το δρόμο της επιστροφής και της σωτηρίας και να ξαναζήσει τον παράδεισό του. Θα σας το διαβάσω το κείμενο και θα προσπαθήσω με απλά λόγια, μια που και σήμερα είναι τόσο χαρμόσυνος η ημέρα, μια που και σήμερα όλοι μας έχουμε και την άνεση του χρόνου, αλλά και τη λαχτάρα να διαθέσουμε μέσα στη λατρευτική μας σύναξη που παρακολουθούμε τη χριστουγεννιάτικη λειτουργία, έχουμε πόθο και λαχτάρα να διαθέσουμε, επαναλαμβάνω, περισσότερο χρόνο. Εφράνθητη Ιερουσαλήμ και πανηγυρίσατε πάντες οι αγαπώντες Σιών. Σήμερον ο χρόνιος ελήθη δεσμός της καταδίκης του Αδάμ. Ο παράδεισος ημίνηνε όχθη, ο όφης κατηργήθη. Ειν γαριπάτης εμπρώην, νήνε θεάσατο, του δημιουργού γενομένην μητέρα. Ο βάθος πλούτου και σοφίας και γνώσεως Θεού. Η προξενήσασα των θάνατων πάσης αρκή, της αμαρτίας το όργανον, σωτηρίας απαρχή εγένετο το κόσμο παντί, δια της Θεοτόκου. Βρέφος γαρτίκτεται εξ αυτής ο παντέλειος Θεός και δια του τόκου παρθενίαν σφραγίζει σειράς αμαρτημάτων, λίων διασπαργάνων και διανυπιότητος της Εύας θεραπεύει τας εν λείπες οδύνες. Χορευέτο την πάσα η κτήσεις και σκυρτάτο. Ανακαλέσε γαρ αυτήν παραγέγονε Χριστός και σώσε τας ψυχάς ημών. Τι μεγαλείο περιέχει η υμνολογία της Εκκλησίας μας. Όλα τα τροπάρια, όλοι οι ύμνοι είναι ένα θαύμα και γι' αυτό και εδώ αναφωνεί ο Ιερός Υμνοδός λέγοντας «Ο βάθος πλούτου και σοφίας και γνώσεως Θεού». Γιατί το λέγει αυτό? Γιατί βλέπει το αριστοργηματικό αυτό σχέδιο του Θεού για να λύσει το δράμα του ανθρώπου. Και καλεί, ποιους καλεί? Καλεί τους εραστές της Ιερουσαλήμ. Τι? Να εφρανθούν. Τι είναι η εφροσύνη? Η εφροσύνη δεν είναι ειδονή. Άλλο είναι η ειδονή και άλλο είναι η εφροσύνη. Η ειδονή πίνεις ένα ποτήρι κρασάκι και ειδονίζεσαι και μεθάς. Η ειδονή είναι η απόλαυση. Δεν έχει καμία σχέση με την εφροσύνη. Η εφροσύνη είναι η εσωτερική της καρδιάς
αγαλίασης, εφρανθόμεν, σημαίνει όχι να φάμε, να πιούμε, να γλεντήσουμε, να μεθύσουμε και να απολαύσουμε την ειδονή. Άλλο ειδονή και άλλο χαρά. Η χαρά είναι της ψυχής βίωμα και η χαρά και η ευφροσύνη και η αγαλίαση είναι της ψυχής απόλαυσης. Εφρανθείτε όσοι έχετε το νου σας στην επίγεια Ιερουσαλήμ. Και είμαστε αλήθεια όλοι μας δεμένοι, αδελφοί μου, με τη γη, με το χώμα, με το χωριό μας, με την αυλή του σπιτιού μας, με την εκκλησιά μας, με το σχολείο μας. Τι όμορφα εκείνα τα χρόνια, τι όμορφα Χριστούγεννα που περνούσαμε όλοι, η οικογένεια. Γιατί Χριστούγεννα, σήμαινε οικογένεια, όλοι στο σπίτι, άνδρες, γυναίκες, παιδιά, όλοι οι συγγενείς μαζευόταν και όλοι στο χωριό σαν μια οικογένεια γιορτάζανε και πανηγυρίζανε και δοξολογούσανε το Άγιο όνομα του Θεού. Ας εφρανθόμεν όσοι αγαπούμε την πατρίδα, αυτήν την Ιερουσαλήμ, και όλοι μας έχουμε μια πατρίδα και ανησυπάτρις κανείς στον τόπο μας και κανείς στη χώρα μας. Γιατί οι καιροί είναι δύσκολοι και γρηγορήσομεν αδελφοί, διότι δεν ξέρουμε τι αύριο θα μας ξημερώσει. Πολλά τα συμβαίνοντα και πολλά τα τεκτενόμενα. Γι' αυτό εμείς πρέπει να είμαστε ενεγρηγόρσοι και να αναμένουμε και να είμαστε προετοιμασμένοι για να μην ευνηδιαζόμεθα πάντοτε. Αλλά εραστέ και της Άνω Ιερουσαλήμ, της Σιών, της επουρανίου βασιλείας. Εκεί είναι η πατρίδα μας, αδέλφια μου. Θα φύγουμε από αυτήν τη μικρή μας πατρίδα. Η αιώνια πατρίδα είναι η Άνω Σιών. Ουκ έχομεν οδεμένουσαν πόλην, αλλά την μέλουσαν επιζητούμεν. Το πολίτευμα ημών εν ουρανής υπάρχει. Εκεί θα πάμε όλοι μας. Και αυτοί που φεύγουν, αδέλφια μου, δεν χάνονται. Δεν έχασα τον αδελφό μου. Δεν έχασα το παιδί μου. Είναι λάθος στο ρήμα που χρησιμοποιούμε. Δεν έχασα τον άντρα μου. Δεν έχασα τη γυναίκα μου. Έφυγε. Τον πήρε ο Θεός. Εδώ δεν πεθαίνει ο άνθρωπος. Στο μνήμα τερματίζεται ο βίος. Στο φτιάρι του νεκροθάφτη τερματίζεται ο βίος του ανθρώπου. Η ζωή συνεχίζεται και πέραν του τάφου. Εδώ ανήκουμε στην στρατευμένη εκκλησία και μαχόμεθα για να κερδίσουμε έδαφος και χώρο στην Άνω Ιερουσαλήμ, στην θριαμβεύουσα εκκλησία. Ας εφρανθόμεν και όσοι ποθούμε και την Άνω Ιερουσαλήμ. Γιατί σήμερα, αδέλφια μου, ελήφθη ο δεσμός, ο χρόνιος δεσμός, κατελήφθη η καταδίκη του Αδάμ. Σήμερα με τη Θεία Ενανθρώπιση, σήμερα με τη γέννηση του Χριστού, σήμερα που ήρθε το μήνυμα της ελευθεριάς του ανθρώπου. Εξόριστοι ήμασταν, κατάδικοι ήμασταν, μέσα στο βούρκο και στη λάσπη, μέσα στο σκοτάδι, με τη λαχτάρα και με τη δίψα να ξαναβρούμε το χαμένο μας παράδεισο. Και όλοι οι λαοί της γης λαχταρούσαν, είχαν πάρει μια υπόσχεση. Όταν διελέγεται ο Θεός στον παράδεισο με τον Αδάμ και με την Εύα και με τον Όφη, δεν άφησε ο Θεός το πλάσμα του χωρίς ελπίδα. Έδωσε την πρώτη υπόσχεση και είπε στον Όφη: «Και έχθραν θύσω
αναμέσων σου και αναμέσων αυτής της γυναικός και αναμέσων του σπέρματός σου και αναμέσων του σπέρματος της γυναικός. Αυτός δεν τηρήσει την κεφαλήν, εσύ τι, θα του κεντήσεις την πτέρνα. Από τη γυναίκα, από το σπέρμα της γυναικός αυτής, τι θα γίνει? Θα εξέλθει εκείνος που θα σε συντρίψει την κεφαλή. Και σήμερα συντρίβεται η κεφαλή του όφεως. Δια τις θείες ενανθρωπίσεως του Κυρίου. Ο παράδεισος είναι όχθη. Άνοιξε ο παράδεισος. Χαρείτε αδέλφια, εξόριστη τόσα χρόνια διαμέσου των αιώνων. Όλοι οι λαοί της γης ποθούν και λαχταρούν τον ένα, εκείνον που θα έρθει να λυτρώσει το ανθρώπινο γένος. Και δεν τον προσδοκούσαν μόνον όλοι οι λαοί. Και εμείς εδώ οι Έλληνες, οι σοφοί διδάσκαλοι του γένους μας, προεφήτευσαν τον ερχομό του λυτρωτού. Και ο Σωκράτης είπε, ο άνδρες Αθηναίοι, καθεύδοντες, κοιμηθείτε. Κοιμηθείτε καθεύοντας διατελείτε αν ημίτινα ο Θεός και δόμενος ημών επιπέμψε εν ημίν. Κοιμηθείτε ακόμα. Θα έρθει εκείνος που θα φροντίσει για σας και θα σας λυτρώσει. Και ήρθε η ώρα και η στιγμή. Η καταδίκη του Αδάμ καταργήθηκε και άνοιξε ο παράδεισος. Ο παράδεισος είναι όχθη μην σήμερον και ποιος? Και ο διάβολος καταργήθηκε, έχασε την εξουσία του σε εμάς. Εμείς μπορούμε, αδέρφια μου, να επιτυγχάνουμε τη σωτηρία μας και τη λύτρωση. Δεν μπορούσε ο άνθρωπος, κανένας δεν μπορούσε, ούτε οι φιλόσοφοι, ούτε οι λογοτέχνες, ούτε τα πλούτη, ούτε οι βασιλιάδες, ούτε οι αρχηγοί των εθνών να σώσουν τον άνθρωπο. Έπρεπε να έρθει ο λυτρωτής να κόψει το γόρδιο δεσμό, όπως λένε και για το Μέγα Αλέξανδρο. Και ήρθε και έκοψε τα δεσμά της αμαρτίας και μας άνοιξε τον παράδεισο. Και ο άνθρωπος τώρα μπορεί με τη χάρη του Θεού και με το δικό του αγώνα να χτυπήσει τη θύρα του ελέους, να ανοίξει η πύλη του παραδείσου. Είναι ανοιγμένες πλέον. Εμείς δυνάμεθα να επιτύχουμε τη σωτηρία και να εισέλθουμε στη βασιλεία των ουρανών. Το κράτος του διαβόλου συνετρίβει με τη Θεία Ενανθρώπιση του Κυρίου και εμείς τον παλεύουμε τον διάβολο. Όσες φορές μας ενοχλεί, έχουμε και τη θέληση και τη χάρη του Θεού που μπορούμε να τον νικήσουμε. Όμως ο Χριστός, αδέλφια μου, ήρθε και σπαργανώθηκε στα σπάργανα για να βγάλει εμάς όλους από τα σπάργανα της αμαρτίας. Ήρθε και εφασκιώθηκε για να κόψει τις φασκές της αμαρτίας, για να νιώσουμε εμείς ελεύθεροι. Και ξέρετε, για να σας το κάνω λίγο πιο απλό αυτό, αναφέρει ο Αριστοτέλης πως εδώ στην περιοχή μας υπήρχαν ληστές στην εποχή του, οι οποίοι λίστευαν τους ανθρώπους. Έπαιρναν ένα ζωντανό άνθρωπο και αφού τον βασάνιζαν, τον τυραννούσαν, τον έδαιναν με τα σκοινιά στον κορμό ενός δέντρου και εκεί έβρισκε το θάνατο και αποσυντίθετο. Αλλά μαζί με αυτόν παίρνανε και φασκιώνανε και έναν άλλο, το δεύτερο θύμα. Τους βάζαν καρσί, ο ένας να βλέπει τον άλλον, ο ζωντανός να είναι αγκαλιά με τον νεκρό, και εκεί και αυτός έβρισκε το θάνατο αγκαλιασμένος με ένα νεκρό, με ένα βρώμικο που είχε αποσυντευθεί και μύριζε το μαΐνι. Σκληρός ο θάνατος. Ποιος θα είναι αυτός που θα κόψει τις φασκές για να ελευθερωθεί ο ζωντανός από τον νεκρό?
Αυτό, αδέλφια μου, ήρθε και έκανε ο Χριστός. Ήρθε και έκοψε τις φασκές των ανθρώπων που ήταν αγκαλιασμένοι με το θάνατο, με τη σύψη, με τη διαφθορά. Και ο ζωντανός απολευθερώνεται. Και ήδη είμαστε ζωντανά μέλη της Εκκλησίας του Χριστού. Βαφτιστήκαμε, μυρωθήκαμε, είμαστε μέλη της Εκκλησίας του Χριστού. Συνδεθήκαμε με το Θεό της αγάπης, με το Θεό της αλήθειας, με το Θεό της ελευθεριάς, με το Θεό της ισότητος, με το Θεό που είναι ο Πατέρας μας, ο Σωτήρας μας και ο Λυτρωτής μας. Χαρείτε. Χαρείτε, σκυρτήσατε, χορεύσατε, αυτό λέει πιο κάτω, και τα βουνά και η φύση ολόκληρη να χαίρεται. Γιατί? Διότι ήρθε ο Σωτήρας και ο Λυτρωτής του κόσμου. Και φέτος Χριστούγεννα. Και εμείς οι Έλληνες γνωρίζουμε να γιορτάζουμε επάξια τα Χριστούγεννα. Μαζί με τον Χριστό, μαζί με τα δικά μας μέλη, τα αγαπημένα μας πρόσωπα, μαζί μέσα στην Εκκλησία του Χριστού, με το Πνεύμα του Χριστού, με τον γεννημένο Χριστό, με τους αγγέλους, με τους αρχαγγέλους, με τους Αγίους, με τους μάρτυρας, με όλη τη χωρία των μελών της θριαμβευούς Εκκλησίας. Εδώ ενώνομαστε όλοι. Και άγγελοι και αρχάγγελοι και μάρτυρες και όσοι και πατέρες, όλοι εδώ μέσα στο χώρο της Εκκλησίας. Εμείς αναμειγνώμεθα με τα μοίρα που έφεραν οι Μάγοι και αιμοσχοβολούμε από τις ευωδίες του Παναγίου Πνεύματος. Αδελφοί μου, τελείωσα. Χριστός ετέχθη. Αληθώς ετέχθη είναι η απάντηση. Σύμφωνα. Όχι χρόνια πολλά. Και δεν λέμε ούτε καλά Χριστούγεννα, Προσέξτε. Και από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Λένε χρόνια πολλά. Μα τι χρόνια πολλά, χωρίς καλά Χριστούγεννα. Χριστός ετέχθη, αληθώς ετέχθη. Στην Κύπρο ακούγεται, στην ελληνική μας την Κύπρο, στην ελληνική μας την Κύπρο, που βυσοδομούν εις βάρος της η μεγάλη και η ισχυρή της γης. Εκεί λέγεται Χριστός ετέχθη, αληθώς ετέχθη, είναι η απάντηση. Χριστουγεννιάτικες ευχές, Χριστός ετέχθη, αληθώς ετέχθη. Να πούμε και τα χρόνια τα πολλά. Και εγώ σας εύχομαι να ζήσουμε όλοι μας χρόνια πολλά, ευλογημένα, φωτισμένα, αγιασμένα, μέσα στην Εκκλησία, μαζί με τον Χριστό, κοντά στον Χριστό. Αλλά τα χρόνια τα πολλά σημαίνει αιωνιότητα. Εδώ είναι λίγα μας τα χρόνια, θα φύγουμε αργά ή γρήγορα. Τα χρόνια μας τα πολλά είναι και ανήκουν στους εραστές της Άνω Ιερουσαλήμ, της Σιών. Χριστός ετέχθη, αληθώς ετέχθη, χρόνια πολλά, ευλογημένα τα Χριστούγεννα, και ο Θεός να μας χαρίζει όλα τα δώρα και τις ευλογίες του ουρανού, ώστε και εδώ να ζούμε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι και να απολαύσουμε την αιωνιότητα η οποία μας ανήκει, γιατί ο Χριστός μας άνοιξε τον παράδεισο και όπου είναι ο Χριστός, εκεί θα πάμε κι εμείς, εκεί είναι και ο παράδεισος. Ήθελε να μας αξιώσει όλους να τον κερδίσουμε. Αμήν.